καρκίνος παραμένει μία από τις κύριες αιτίες θανάτου παγκοσμίως. Και ενώ η ιατρική εξελίσσεται, η επιστήμη δείχνει πως η διατροφή μας μπορεί να παίξει καθοριστικό ρόλο στην πρόληψη. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε 6 ισχυρές υπερτροφές που υποστηρίζονται από έρευνες και πώς να τις εντάξετε εύκολα στα καθημερινά σας γεύματα. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Νούμερο 1. Μπρόκολο. Το αποτοξινωτικό της φύσης. Το μπρόκολο περιέχει σουλφοραφάνη, μια ένωση που ενισχύει τα φυσικά ένζημα αποτοξίνωσης και απομακρύνει τις καρκινογόνες ουσίες. Έχει αποδειχθεί αποτελεσματικό κατά του καρκίνου του μαστού, του ύπατος, του πνεύμονα, του προστάτη, του δέρματος, του στομάχου και της ουροδόχου κύστης. Πώς να το φάτε? Σε σαλάτες, σοταρισμένα σε wok, σούπες ή ακόμα και σε smoothies. Όσο περισσότερο, τόσο το καλύτερο. Νούμερο 2. Μούρα. Αντιοξειδωτικές δυνάμεις. Τα μούρα, ειδικά τα μαύρα σμέουρα, είναι πλούσια σε ανθοκιανίνες. Αυτές οι ενώσεις επιβραδύνουν την ανάπτυξη προκαρκινικών κυττάρων και μπλοκάρουν τα αιμοφόρα αγγεία που τροφοδοτούν τους όγκους. Βοηθούν στην πρόληψη του καρκίνου του παχαίως εντέρου, του ισοφάγου, του στόματος και του δέρματος. Κατανάλωση? Μισό φλιτζάνι φρέσκα ή κατεψυγμένα μούρα καθημερινά, σε σμούθις, βρώμη ή ως σνακ. Νούμερο 3. Ντομάτες. Πλούσιες σε λικοπένιο. Οι ντομάτες είναι η πλουσιότερη πηγή λικοπενίου, ενός καροτενοειδούς που συνδέεται με μειωμένο κίνδυνο καρκίνου του ενδομητρίου, του πνεύμονα, του προστάτη και του στομάχου. Οι μαγειρεμένες ντομάτες προσφέρουν τα περισσότερα ωφέλη. Δοκιμάστε τις σε σάλτσες ζυμαρικών, κάρι ή σούπες. Νούμερο 4. Καρύδια. Ορμονικοί εξισορροπητές. Τα καρύδια περιέχουν φυτοστερόλες που μπλοκάρουν τους υποδοχείς ιστρογόνων στα καρκινικά κύτταρα του μαστού. Έτσι, ενδέχεται να επιβραδύνουν την ανάπτυξή τους. Είναι ευεργετικά κατά του καρκίνου του μαστού και του προστάτη. Πώς να τα φάτε? Μια χούφτα καθημερινά, ως σνακ, σε σαλάτες ή επιδόρπια. Νούμερο 5. Σκόρδο. Το ενισχυτικό του ανοσοποιητικού. Τα φυτοχημικά του σκόρδου αποτρέπουν τις νιτροζαμίνες, επικίνδυνες καρκινογόνες ουσίες που σχηματίζονται κατά την πέψη. Μελέτες δείχνουν ότι μπορεί να μειώσει τον κίνδυνο καρκίνου του παχαίως εντέρου έως και 50%. Πώς να το φάτε? Λιώστε μια φρέσκια σκελίδα και προσθέστε την σε σάλτσες, σούπες ή ψητά λαχανικά. Νούμερο 6. Φασόλια. Όσπρια που θεραπεύουν το έντερο. Τα φασόλια, ειδικά οι μαύρες και μπλε ποικιλίες, αυξάνουν το βουτυρικό οξύ, ένα λιπαρό οξύ που προστατεύει από τον καρκίνο του παχαίως εντέρου και του μαστού. Είναι πλούσια σε φυτικές ίνες που προάγουν την υγεία του εντέρου. Πώς να τα φάτε? Μισό φλιτζάνι μαγειρεμένα ή κονσερβοποιημένα φασόλια αρκετές φορές την εβδομάδα σε σαλάτες, σούπες ή μπολ ρυζιού. Τυχνές ερωτήσεις. Ερώτηση 1. Μπορούν οι τροφές να αποτρέψουν πραγματικά τον καρκίνο? Ναι. Πολλές μελέτες δείχνουν ότι μια ισορροπημένη διατροφή, πλούσια σε υπερτροφές όπως τα σταυρανθή λαχανικά, τα μούρα και τα όσπρια, μπορεί να μειώσει τον κίνδυνο εμφάνισης καρκίνου. Πώς? Καταπολεμώντας τη φλεγμονή, ενισχύοντας το ανασωπητικό και βοηθώντας το σώμα να αποβάλει τις καρκινογόνες ουσίες. Δεύτερη ερώτηση. Πόσο συχνά πρέπει να τρώω αυτές τις τροφές? Ιδανικά, να τις εντάσσετε στην καθημερινή ή εβδομαδιαία σας διατροφή. Για παράδειγμα, μισό φλιτζάνι μούρα την ημέρα. Μια μερίδα φασόλια 3-4 φορές την εβδομάδα. Και το σκόρδο? Όσο πιο συχνά γίνεται στα γεύματά σας. Αυτές οι μικρές συνήθειες μπορούν να κάνουν τη μεγάλη διαφορά. Ερώτηση 3. Υποκαθιστούν αυτές οι υπερτροφές τη θεραπεία του καρκίνου? Όχι.
Οι υπερτροφές είναι προληπτικές και υποστηρικτικές. Μπορούν να ενισχύσουν τη συνολική υγεία και να βοηθήσουν το σώμα να ανταποκριθεί καλύτερα στη θεραπεία, αλλά δεν αντικαθιστούν την ιατρική φροντίδα. Συμβουλευτείτε πάντα τον γιατρό σας για εξατομικευμένες οδηγίες. Η πρόληψη ξεκινά από το πιάτο μας. Εντάσσοντας αυτές τις υπερτροφές στη διατροφή μας, ενισχύουμε τη φυσική άμυνα του σώματος και μειώνουμε τον κίνδυνο. Ποια από αυτές τις τροφές τρως ήδη? Γράψε μου στα σχόλια και μοιράσου το βίντεο με όσους αγαπάς. Αν σας ενδιαφέρει, στο κανάλι Mea Culpa θα βρείτε και άλλα βίντεο για τον καρκίνο και τη διατροφή. Οι σχετικοί σύνδεσμοι βρίσκονται στην περιγραφή αυτού του βίντεο ακριβώς από κάτω. Εν τω μεταξύ, πάρτε μια γεύση.